ταιριάζει σε αυτό που διατείνεστε ότι είστε. 8μηνες συμβάσεις, οι οποίες απαγορεύεται να είναι παραπάνω από 16 μήνες. Την ίδια ώρα θέλετε να έρθει η πατιαρμοστία του ΟΗΕ εδώ να εκπαιδεύσει το προσωπικό. Δηλαδή, οι μικιάδες είναι ήδη εκπαιδευμένοι. Θα εκπαιδεύσουμε το δικό μας το προσωπικό. Και μόλις αποκτήσει μια εκπαίδευση στο 8μηνο, θα τον ανακυκλώσουμε με άλλον. Με αυτούς τους διμηνίτες, τους πενταμηνίτες και τους 8μηνίτες, τους έχει το μεγάλο κεφάλαιο 500 χρόνια, δεν το έχετε ζήσει. Για να τα βγάζει φτηνά, να μην έχει δικαιώματα, να μην οφείλει δώρα, να μην οφείλει το, να μην οφείλει τ' άλλο. Σε υπηρεσίες που θα λειτουργούν τι φλανάχη χαλιβουργική πριν από 20 χρόνια. 24 ώρες το 24ωρο, 7 μέρες την εβδομάδα. Να υπενθυμίσω το χρόνο λίγο. Ναι, τελειώνω αμέσως. Έπειτα, μιλάτε, θα φτιάξετε ειδικές ζώνες, οι οποίες θα είναι και περχτισμένες. Δίνετε την δυνατότητα σε οποιονδήποτε προσφέρει, προσέξτε, οντότητα. Αφήστε τώρα τη φύλαξη σε διάφορες σεκιουριτάδες πάσης φύσεως και μορφής, που μετά δεν θα μπορείτε να τους ελέγξετε ούτε για τη διαφυγή τρομοκρατών, διότι θα είναι ιδιώτες και θα μπλέξετε σε άλλο επίπεδο. Δίνετε άδεια ανοικοδόμησης με 30% κάλυψη και 0,5% για έκτακτες διαδικασίες οικοδόμησης. Πολυκατοικίες θα σηκωθούν για τους πρόσφυγες. Θα πλουτίσουν όλοι οι αποτυχημένοι αυτή τη στιγμή real-estateάδες. Αυτοί που κάνουν real estate. Δίνετε τη δυνατότητα με δικά μας λεφτά, λεφτά των φορολογουμένων, λεφτά του οποιοδήποτε που θα έρχονται. Όλοι οι αποτυχημένοι που έχουν εργοστάσια για κλείσιμο, να τα κάνουν εγκαταστάσεις. Αυτοί που έχουν οικόπεδα που έχουν μέσα ένα κτίσμα, να τους το φτιάξουμε το κτίσμα. Και φεύγουν οι πρόσφυγες που λέτε. Και τι θα γίνουν αυτά? Εντός, εκτός σχεδίου, μέσα στον ιστό ή έξω από τον ιστό. Αν αυτές είναι λεπτομέρειες, το διάολο δεν τον βλέπετε. Θα αντιμετωπίσουμε το ζήτημα των προσφύγων με όρους της ταινίας «Ο πλανήτης των πυθίκων». Το πρόβλημα είναι ότι πυθικοί είμαστε εμείς. Που πυθικίζουμε μεθόδους και μέτρα και αντιγράφουμε διαδικασίες που θα καταλήξουν σε ΜΚΟ που θα γίνουν ιδιοκτήτες ιδιωτικών φυλακών φτηνών εργατικών χεριών όπως στις Ηνωμένες Πολιτείες, που δεν κατάφεραν να σταματήσουν μεταναστευτικό ρεύμα με 880 χιλιόμετρα ηλεκτροφόρο καλώδιο. Και επειδή πολύ κοπτόμαστε για τα Βαλκάνια και για τη δημοκρατία μας, πρέπει να θυμάστε ότι η Βουλγαρία είναι η μόνη χώρα που αναγνωρίζει ως ασφαλή χώρα την Τουρκία. Και επειδή δεν αναγνωρίζει ως ασφαλή χώρα την Τουρκία, φτιάχνουν και χαλαρότερο φράχτη. Κατά τα υπόλοιπα, εμείς πάμε να ψηφίσουμε ένα πράγμα το οποίο πήρε πατσαβουριδών και έβαλε μέσα τις διεθνείς συνθήκες, 5 υποχρεώσεις, τον προηγούμενο νόμο και έναν ολόκληρο εσμό, κυριολεκτό εσμό ανθρώπων που θα ωφεληθούν από τον πόνο, την προσφυγιά, την αναπηρία, τη φτώχεια, τη δυστυχία, τη δυσκολία στο όνομα μιας δημοκρατίας. Πιστέψτε με, είναι πίσω από τις λεπτομέρειες που κρύβεται η επόμενη μαφία της φιλανθρωπίας που θα κάνει ως φιλάνθρωποι και μικιάδικοι συνεχώς συναισθηματική γυμναστική.